Έχετε ποτέ επιθυμήσει κάποιος να σας νιώθει τόσο πολύ την έλλειψή σας, ώστε να είστε η πρώτη σκέψη στο μυαλό του όταν ξυπνά και η τελευταία πριν αποκοιμηθεί? Λοιπόν, βρίσκεστε στο σωστό μέρος, γιατί σήμερα θα ανακαλύψουμε τα μυστικά για να γίνετε αξέχαστοι. Εμβαθύνουμε σε 10 στοικές αρχές που δεν αφορούν μόνο τη δημιουργία μιας μικρής επιθυμίας, αλλά τη μεταμόρφωσή σας σε κάποιον απολύτως ακαταμάχητο στην απουσία σας. Ο Σενέκας είπε κάποτε, η απουσία εντείνει την αγάπη, η παρουσία την ενισχύει. Ας εξερευνήσουμε πώς μπορούμε να εντείνουμε αυτή την αγάπη έως το σημείο που η απουσία σας να γίνεται βαθιά αισθητή. Και θυμηθείτε, μην παραλείψετε κανένα μέρος, γιατί κάθε αρχή είναι ένα βασικό κομμάτι του παζλ για να κυριαρχήσετε στην τέχνη του να είστε αξέχαστοι. Πριν προχωρήσουμε, εδώ είναι μια μικρή εργασία για εσάς, αφήστε ένα σχόλιο παρακάτω με τις λέξεις «αύριο» στο μυαλό. Είναι σύντομο, γλυκό και καταγράφει τέλεια το πνεύμα της σημερινής μας συζήτησης. Επίσης, θα είναι διασκεδαστικό να δούμε πόσοι από εσάς συμμετέχετε. Τώρα, ας ξεκινήσουμε. Είστε έτοιμοι να εξερευνήσετε αυτές τις 10 ισχυρές στοικές στρατηγικές που θα κάνουν τους άλλους να λαχταρούν ακόμα περισσότερο την παρουσία σας? Ας περάσουμε κατευθείαν στην πρώτη μας αρχή, τον αυτοδυναμισμό. Τώρα, ίσως να αναρωτιέστε, πώς το να είμαι αυτοδύναμος κάνει κάποιον να νιώθει περισσότερο την έλλειψή μου? Λοιπόν, όλα έχουν να κάνουν με το να δείξετε ότι είστε πλήρεις από μόνοι σας, κάτι που είναι εξαιρετικά ελκυστικό και ενδιαφέρον σε οποιαδήποτε σχέση. Φανταστείτε το, όταν είστε αυτοδύναμοι, δεν κρατιέστε ούτε αναζητάτε απεγνωσμένα την προσοχή του συντρόφου σας. Αντίθετα, ζείτε την καλύτερη σας ζωή, ασχολούμενοι με τα ενδιαφέροντά σας και ικανοποιώντας τις δικές σας ανάγκες. Αυτή η ανεξαρτησία μπορεί να προκαλέσει περιέργεια και θαυμασμό. Ο σύντροφός σας αρχίζει να σας βλέπει όχι μόνο ως σύντροφο, αλλά ως ένα άτομο που ευδοκιμεί με τους δικούς του όρους. Όταν δεν είστε πάντα διαθέσιμοι ή δεν εξαρτάστε από αυτόν για την ευτυχία σας, δημιουργείται έναν υγιή χώρο στη σχέση. Αυτός ο χώρος δεν αφορά την απόσταση, αλλά το να δίνετε ο ένας στον άλλο χώρο για να αναπτυχθείτε ατομικά. Και τι συμβαίνει στο μυαλό τους όταν δεν είστε κοντά? Αρχίζουν να αναρωτιούνται τι κάνετε, να θυμούνται πως αντιμετωπίζετε τα πράγματα με τόση αυτονομία και ισορροπία. Και μαντέψτε τι, αρχίζουν να νιώθουν την έλλειψη εκείνης της ζωντανής, αυτοδύναμης πλευράς σας. Αυτό, αγκαλιάστε την αυτοδυναμία σας. Δεν πρόκειται να τους απομακρύνετε, αλλά να τους κερδίσετε με μια βαθύτερη θαυμασμό και σεβασμό για το ποιος είστε. Και θυμηθείτε, ενώ καλλιεργείτε την ανεξαρτησία σας, θα τους βλέπετε να σκέφτονται εσάς αύριο. Και για πολλές μέρες μετά από εκείνο, νούμερο 2, ο έλεγχος των συναισθημάτων. Τώρα, ίσως να σκέφτεστε, να ελέγχω τα συναισθήματά μου, εγώ απλώς θέλω να νιώθουν την έλλειψή μου. Λοιπόν, ένα μυστικό, το να κυριαρχείτε στα συναισθήματά σας είναι σαν να κρατάτε τα ηνία ενός ισχυρού αλόγου. Κατευθύνει την ενέργεια των σχέσεών σας προς την κατεύθυνση που επιθυμείτε. Φανταστείτε αυτό το σενάριο, κάθε φορά που αλληλεπιδράτε, είστε ήρεμοι και συγκεντρωμένοι, ακόμα και όταν η συζήτηση ζεσταίνεται ή παίρνει μια απρόσμενη τροπή. Αυτό το επίπεδο συναισθηματικού ελέγχου δεν απλώς εντυπωσιάζει, αλλά και προκαλεί περιέργεια. Γιατί, επειδή, όπως είπε σοφά ο Μάρκος Αβρίλιος, έχετε δύναμη πάνω στη σκέψη σας, όχι στα εξωτερικά γεγονότα. Αντιληφθείτε αυτό και θα βρείτε δύναμη. Όταν δείχνετε τέτοια δύναμη, αφήνετε μια διαρκή εντύπωση. Ελέγχοντας τις αντιδράσεις σας, δημιουργείτε μια άβρα μυστηρίου και βάθους. Ο σύντροφός σας αρχίζει να αναλογίζεται τι συμβαίνει στο μυαλό σας. Έχει συνηθίσει στις αντιδράσεις να καθοδηγούν τη συμπεριφορά σας, αλλά τώρα εσείς παραμένετε ατάραχοι και γαλήνιοι. Αυτή η νεοανακαλυφθής αψυχραιμία τους κάνει περίεργους για τον εσωτερικό σας κόσμο, πλησιάζοντάς τους και διατηρώντας την περιέργεια τους. Τώρα, το να κυριαρχείτε στα συναισθήματά σας δεν σημαίνει ότι γίνεστε ρομπότ. Πρόκειται για το να αντιδράτε με σκοπιμότητα αντί να αντιδράτε αυθόρμητα. Αυτή η λεπτή αλλαγή σημαίνει ότι όταν εκφράζετε τα συναισθήματά σας, αυτά είναι στοχαστικά, γνήσια και πολύ πιο δυνατά. Και μαντέψτε τι συμβαίνει, τότε νιώθουν την έλλειψη της ζεστασιάς της σκόπιμης στοργής σας όταν δεν είστε κοντά. Αυτό, παραμείνετε ήρεμοι, παραμείνετε στοχαστικοί και παρατηρήστε πως αρχίζουν να αναρωτιούνται και να γυρίζουν πίσω σε εσάς. Θυμηθείτε να κρατάτε τα συναισθηματικά σας χαρτιά κοντά στο στήθος σας, ίσως αφήνοντάς τους με κάτι να σκεφτούν μια υπόδειξη που ψιθυρίζει, θα με σκέφτεσαι αύριο. Στο τέλος, μια αφή μυστηρίου πάει μακριά στο παιχνίδι της αγάπης. Νούμερο 3. Η σκόπιμη επικοινωνία. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πως μερικές λέξεις μπορούν να κάνουν κάποιον να λαχταρά ακόμα περισσότερο την παρουσία σας? Η σκόπιμη επικοινωνία είναι το μυστικό όπλο σας εδώ. Η σκόπιμη επικοινωνία σημαίνει να επιλέγετε τις λέξεις σας προσεκτικά, διασφαλίζοντας ότι είναι στοχαστικές και προσφέρουν αξία στη συζήτηση.
Πρόκειται για το να μιλάτε με σκοπό και βάθος, κάτι που μπορεί να επηρεάσει βαθιά το πώς γίνεστε αντιληπτός και να σας θυμούνται. Ο Σενέκας είπε κάποτε: «Μίλα έτσι ώστε να μπορείς να ξαναμιλήσεις». Η ουσία εδώ είναι να τους αφήνετε να θέλουν περισσότερα από τις διορατικές σας σκέψεις, το χιούμορ σας και το μοναδικό, στοχαστικό τρόπο που εκφράζεστε. Φανταστείτε το, κάθε φορά που μιλάτε, το κάνετε με την πρόθεση να συνδεθείτε, να καταλάβετε και να εμπλουτίσετε την αλληλεπίδραση. Δεν γεμίζετε απλώς τον αέρα με λέξεις, δημιουργείτε μηνύματα που αντιχούν σε ένα βαθύτερο επίπεδο. Αυτό όχι μόνο κάνει τις συζητήσεις σας αξέχαστες, αλλά τις καθιστά και νοηματικές. Φανταστείτε το, κάθε φορά που μιλάτε, το κάνετε με την πρόθεση να συνδεθείτε, να καταλάβετε και να εμπλουτίσετε την αλληλεπίδραση. Δεν γεμίζετε απλώς τον αέρα με λέξεις, δημιουργείτε μηνύματα που αντιχούν σε ένα βαθύτερο επίπεδο. Αυτό όχι μόνο κάνει τις συζητήσεις σας αξέχαστες, αλλά τις καθιστά και νοηματικές. Και όταν δεν είστε κοντά, τα λόγια σας μένουν στο μυαλό τους, η φωνή σας αντιχεί στις σκέψεις τους, τραβώντας τους πιο κοντά ακόμα και στην απουσία σας. Χρησιμοποιώντας τη σκόπιμη επικοινωνία, δημιουργείτε στρώματα περιέργειας και ενδιαφέροντος, με αποτέλεσμα ο σύντροφός σας να βρίσκεται να σκέφτεται τα λεγόμενά σας, να αναλογίζετε τις λέξεις σας και, ναι, να νιώθει την έλλειψη του βάθους και της εμπλοκής των συζητήσεών σας. Αρχίζουν να εκτιμούν όχι μόνο τη συζήτηση, αλλά και τον επικοινωνιολόγο, εσάς. Αυτό, αξιοποιήστε τη δύναμη της σκόπιμης επικοινωνίας, κάντε τις λέξεις σας να αξίζουν και παρατηρήστε πως υφαίνουν τη μαγεία του να σας κρατούν στο μυαλό τους. Θυμηθείτε, δεν είναι μόνο το τι λέτε, αλλά το πως το λέτε που αφήνει μια διαρκή εντύπωση. Κρατήστε την επικοινωνία σας σκόπιμη, οξυδερκή και πάντα με μια πινελιά γοητείας. Νούμερο 4. Αποδοχή της απουσίας. Εδώ έρχεται μια ανατροπή, πως η αποδοχή των στιγμών που είστε χωριστά μπορεί στην πραγματικότητα να σας φέρει πιο κοντά. Φαίνεται παράδοξο, αλλά να το εξηγήσουμε. Η αποδοχή της απουσίας μπορεί να εντείνει την έλλειψη που νιώθουν για εσάς και να εμβαθύνει τη σύνδεση όταν είστε μαζί. Σκεφτείτε το έτσι, η απουσία όχι μόνο κάνει την καρδιά να λαχταρά, αλλά δημιουργεί επίσης προσμονή και εκτίμηση. Όταν αποδέχεστε και ακόμη και εκτιμάτε τις στιγμές που είστε χώρια, δείχνετε μια δυνατή αίσθηση ταυτότητας και μια κατανόηση ότι η πραγματική σύνδεση δεν έχει να κάνει με τη συνεχή εγκύτητα, αλλά με την ποιότητα του συναισθηματικού δεσμού. Όπως είπε ο Επίκτητος, η ελευθερία είναι ο μόνος άξιος στόχος στη ζωή. Ελευθερωθείτε από την ανάγκη να κρατιέστε και δείτε πως αυτή η ελευθερία μεταμορφώνει τη δυναμική της σχέσης σας. Φανταστείτε να το εφαρμόσετε, αντί να τους βομβαρδίζετε με μηνύματα όταν δεν είστε μαζί, επιτρέψτε λίγο χώρο για αναπνοή. Αφήστε τη σιωπή ανάμεσά σας να ξυπνήσει την περιέργεια και ένα αίσθημα μυστηρίου. Όταν το κάνετε αυτό, δεν είστε απλώς ένα προβλέψιμο μέρος της ημέρας τους, γίνεστε η έκπληξη που περιμένουν. Αυτή η αρχή σας διδάσκει να νιώθετε άνετα με το ρυθμό της ένωσης και της μοναξιάς, σας ενθαρρύνει να βρίσκετε χαρά στη δική σας συντροφιά, κάτι που με τη σειρά του σας κάνει πιο ελκυστικούς και ενδιαφέροντες όταν βρίσκεστε ξανά μαζί. Μετά από μια περίοδο απουσίας, η σύνδεση φαίνεται ανανεωμένη, δυνατότερη και ζωντανότερη. Αυτό, αγκαλιάστε τις στιγμές που είστε χώρια και αφήστε τις να χτίσουν μια βαθύτερη επιθυμία. Θυμηθείτε, η απουσία δεν είναι ένα κενό, αλλά ένας χώρος για ανάπτυξη και προσμονή. Αφήστε τους να νιώσουν την απουσία σας αρκετά ώστε να σας σκέφτονται, και όταν ξαναβρεθείτε, η χαρά και η εκτίμηση ο ένας για τον άλλο θα είναι ακόμα πιο έντονες, κάνοντας κάθε κοινή στιγμή ακόμα πιο πολύτιμη. Νούμερο 5. Η συγκέντρωση στην αλληλεπίδραση. Πώς το να είστε πλήρως παρόντες στις συζητήσεις σας μπορεί να κάνει τους άλλους να νιώθουν την έλλειψή σας όταν δεν είστε κοντά, είναι όλα στο να κάνετε κάθε στιγμή να μετράει τόσο έντονα, ώστε η απουσία σας να γίνεται βαθιά αισθητή. Το να είστε συγκεντρωμένοι σημαίνει να αφοσιώνεστε πλήρως κάθε φορά που είστε μαζί, να ακούτε προσεκτικά και να ανταποκρίνεστε με στοργή. Πρόκειται για το να είστε εκεί όχι μόνο σωματικά, αλλά με όλη σας την προσοχή εστιασμένη στην παρούσα στιγμή. Αυτή η προσέγγιση μετατρέπει τις κοινές αλληλεπιδράσεις σε σημαντικές και αξέχαστες εμπειρίες. Ο Μάρκος Αβρίλιος συμβούλευσε κάποτε να κάνετε κάθε πράξη της ζωής σας σαν να ήταν η τελευταία. Εφαρμόζοντας αυτό στις αλληλεπιδράσεις σας, σημαίνει να αντιμετωπίζετε κάθε συζήτηση και κάθε κοινή στιγμή σαν να ήταν η πιο σημαντική. Φανταστείτε το, κάθε φορά που είστε μαζί, φέρνετε μία ένταση παρουσίας που κάνει κάθε γέλιο πιο πλούσιο και κάθε βλέμμα πιο δυνατό. Δεν απλώς περνάτε χρόνο μαζί, κάνετε το χρόνο που περνάτε μαζί ξεχωριστό. Αυτό το βάθος εμπλοκής αφήνει μια διαρκή εντύπωση που συνεχίζει να αντιχεί μέσα τους, ακόμα και όταν είστε χώρια. Εξασκώντας τη συγκέντρωση στις αλληλεπιδράσεις σας, δημιουργείτε ένα συναισθηματικό βάθος που κάνει την παρουσία σας απίστευτα εμπλουτιστική και την απουσία σας εμφανώς κενή. Όταν δεν είστε κοντά, αρχίζουν να νιώθουν την έλλειψη της ποιότητας προσοχής και φροντίδας που φέρνετε στη ζωή τους. Νιώθουν την έλλειψη του να είναι πραγματικά δοσμένοι και ακουσμένοι με τρόπους που μόνο εσείς τους κάνατε να αισθανθούν.
Αυτό, βουτήξτε βαθιά σε κάθε στιγμή που μοιράζεστε, κάντε τη συγκέντρωση το μυστικό σας συστατικό στη συνταγή για να τους κάνετε να νιώθουν την έλλειψή σας. Θυμηθείτε, όταν είστε πλήρως παρόντες, αφήνετε ίχνη του πνεύματός σας μαζί τους, διασφαλίζοντας ότι είστε πάντα στο μυαλό τους. Δεν πρόκειται μόνο για το να είστε αξέχαστοι, αλλά για το να κάνετε κάθε αλληλεπίδραση να μετράει διπλά. Και έτσι, φτάνουμε στο μέσο του βίντεό μας. Αν είστε ακόμα μαζί μας, αυτό σημαίνει ότι αυτό το περιεχόμενο σας αγγίζει. Αν δεν έχετε κάνει like στο βίντεο ή δεν έχετε εγγραφεί στο κανάλι μας, θα εκτιμούσα πραγματικά αν μπορούσατε να το κάνετε τώρα. Η υποστήριξή σας σημαίνει πολλά και μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε περιεχόμενο που αντυχεί μέσα σας. Τώρα, λοιπόν, ας εμβαθύνουμε στην έκτη αρχή, ένα κρίσιμο βήμα στο ταξίδι μας για να κάνουμε τους άλλους να νιώθουν την έλλειψή μας. Αυτή η αρχή είναι ιδιαίτερα σημαντική, οπότε θα θέλετε να δώσετε πολύ προσοχή. Νούμερο 6. Η συνέπεια στην επικοινωνία. Πώς η διατήρηση ενός σταθερού και στοχαστικού μοτίβου επικοινωνίας μπορεί να κάνει κάποιον να νιώθει περισσότερο την έλλειψή σας. Πρόκειται για τη δημιουργία μιας προσδοκίας ποιότητας και αξιοπιστίας στις αλληλεπιδράσεις σας, κάτι που κάνει την απουσία σας να γίνεται πιο έντονα αισθητή όταν δεν είστε σε επαφή. Η συνέπεια στην επικοινωνία δεν σημαίνει να τους βομβαρδίζετε με μηνύματα όλη μέρα, κάθε μέρα. Αντίθετα, πρόκειται για τη δημιουργία ενός μοτίβου σημαντικών και αξιόπιστων ανταλλαγών, είτε πρόκειται για ένα καλημέρα, μια ερώτηση στο μεσημέρι ή μια νυχτερινή επισκόπηση της ημέρας σας. Αυτά τα τακτικά σημεία επαφής δημιουργούν έναν ρυθμό που γίνεται ένα αγαπημένο μέρος της ημέρας τους. Όπως είπε ο Σενέκας, η κανονικότητα είναι ένα σημάδι σοφίας στην επικοινωνία. Αυτή η κανονικότητα τους διασφαλίζει ότι είστε στοχαστικοί, αξιόπιστοι και επενδυμένοι στη σχέση. Φανταστείτε το, ακόμα και όταν η ζωή γίνεται πολύ άσχολη, διατηρείτε το μοτίβο σας να επικοινωνείτε. Αυτή η συνέπεια γίνεται κάτι στο οποίο βασίζονται, μια ανακουφιστική και σταθεροποιητική δύναμη μέσα στο χάος της καθημερινότητας. Όταν ξαφνικά παραλείψετε αυτές τις αλληλεπιδράσεις, η απουσία σας γίνεται αμέσως αισθητή και αφήνει ένα κενό που λαχταρώ να γεμίσουν ξανά. Όταν είστε συνεπείς στην επικοινωνία σας, υφαίνεστε μέσα στη ύφανση της καθημερινότητάς τους. Όταν δεν είστε εκεί, νιώθουν την έλλειψη της ζεστασιάς και της ασφάλειας που φέρνουν τα μηνύματά σας. Περιμένουν να ακούσουν από εσάς ξανά, νιώθοντας ένα αισθητό κενό όταν το αναμενόμενο μήνυμα δεν φτάνει. Αυτό, ας κάνουμε τη συνέπεια το σήμα κατά τεθέν μας στον τρόπο που επικοινωνούμε. Επιμείνετε και παρατηρήστε πως αρχίζουν να νιώθουν την έλλειψή σας στις μικρές σιωπές που δημιουργεί η απουσία σας. Θυμηθείτε, ο στόχος σας είναι να είστε συνεχώς στο μυαλό τους αύριο, όχι μόνο περιστασιακά. Να γίνεστε μια αξιόπιστη, ουσιαστική παρουσία στη ζωή τους, ακόμα και από μακριά. Νούμερο 7. Ζωή με σκοπό. Πώς το να έχετε μια ζωή γεμάτη σκοπό μπορεί να κάνει κάποιον να νιώθει περισσότερο την έλλειψή σας? Πρόκειται για το να είστε κάποιος που κινείται με πάθος και εμπλέκεται σε σημαντικές δραστηριότητες. Όταν ζείτε με σκοπό, δεν περιμένετε απλώς κάποιον άλλο να γεμίσει το χρόνο σας, είστε εκεί έξω, εκμεταλλευόμενοι κάθε στιγμή. Το να έχετε έναν σκοπό στη ζωή σας κάνει πιο ελκυστικούς και ενδιαφέροντες. Δείχνει ότι έχετε στόχους και φιλοδοξίες που πηγάζουν πέρα από τις σχέσεις σας. Είστε κάποιος που συμβάλλει ενεργά στον κόσμο, κάτι που σας κάνει ακόμα πιο ενδιαφέροντα και αξιοθαύμαστα. Όπως πρότεινε ο στοικός φιλόσοφος Σενέκας, τα σχέδια μας αποτυχάνουν επειδή δεν έχουν στόχο. Όταν ένας άνθρωπος δεν ξέρει προς ποιο λιμάνι κατευθύνεται, κανένας άνεμος δεν είναι ο σωστός. Έχοντας σαφείς στόχους, δεν είστε μόνο πιο κατευθυνόμενοι, αλλά και πιο δυναμικοί και ελκυστικοί. Φανταστείτε αυτό το σενάριο, μοιράζεστε ιστορίες για τα έργα σας, την εθελοντική σας εργασία ή τις δημιουργικές σας δραστηριότητες κατά τη διάρκεια των συζητήσεών σας. Ο σύντροφός σας βλέπει πόσο ζωντανός γίνεστε όταν μιλάτε για αυτά τα πάθη. Αυτός ο ενθουσιασμός είναι μεταδοτικός και αφήνει μια ισχυρή εντύπωση. Όταν είστε χώρια, αντιλαμβάνονται ότι νιώθουν την έλλειψη της ενέργειας και της έμπνευσης που φέρνετε. Αρχίζουν να αναλογίζονται τις συναρπαστικές ενημερώσεις που θα μοιραστείτε στη συνέχεια και νιώθουν το κενό όταν αυτές οι συζητήσεις λείπουν. Όταν ζείτε με σκοπό, γίνεστε κάποιος που αναπτύσσεται και εξελίσσεται συνεχώς. Αυτό καθιστά κάθε αλληλεπίδραση μαζί σας νέα και απολαυστική. Όταν δεν είστε κοντά στον άλλο σας σημαντικό, νιώθουν την έλλειψη του να είναι μέρος αυτής της ζωντανής διαδρομής. Αυτό, αγκαλιάστε τις αναζητήσεις σας και αφήστε τη ζωή σας με σκοπό να γίνει ένας φάρος. Δείξτε τους ότι είστε κάποιος που αγαπά τη ζωή και είναι αφοσιωμένος στο να κάνει τη διαφορά. Και θυμηθείτε, όταν ζείτε με σκοπό, θα βρίσκεστε στο μυαλό τους αύριο, όχι μόνο επειδή σας αγαπούν, αλλά επειδή σας θαυμάζουν και λαχταρούν τον ενθουσιασμό σας για τη ζωή. Νούμερο 8. Μετριοπάθεια στα συναισθήματα.
Πώς το να διατηρείτε τα συναισθήματά σας υπό έλεγχο μπορεί να κάνει κάποιον να νιώθει περισσότερο την έλλειψή σας. Πρόκειται για τη δημιουργία μιας ισορροπημένης δυναμικής όπου οι συναισθηματικές σας εκφράσεις είναι σκεπτικές και μετρημένες, βελτιώνοντας την ποιότητα των αλληλεπιδράσεών σας. Εξασκώντας τη μετριοπάθεια στα συναισθήματα, αποφεύγετε να φορτώνετε το σύντροφό σας με έντονες αντιδράσεις, είτε είναι θετικές είτε αρνητικές. Αυτή η στοική προσέγγιση σας επιτρέπει να αντιμετωπίζετε τη δυναμική της σχέσης με χάρη και ωριμότητα, κάνοντας τις συναισθηματικές σας δέσμευσεις σημαντικές και στοχαστικές. Όπως παρατήρησε σοφά ο Μάρκος Αβρίλιος, η καλύτερη εκδίκηση είναι να είσαι διαφορετικός από αυτόν που έκανε το κακό. Εφαρμοσμένο εδώ σημαίνει να αντιδράτε στις καταστάσεις όχι παρορμητικά, αλλά με ηρεμία και σκόπιμη δράση. Φανταστείτε το, αντιμετωπίζετε τις παρεξηγήσεις με ψυχραιμία και εκφράζετε την τρυφερότητά σας με έναν τρόπο που είναι ειλικρινής αλλά όχι πνιγυρός. Αυτή η ισορροπημένη προσέγγιση αφήνει χώρο για προσμονή και επιθυμία. Ο σύντροφός σας ξέρει ότι τα συναισθήματά σας είναι γνήσια και όχι απλώς αυθόρμητες συναισθηματικές αντιδράσεις. Όταν δεν είστε κοντά, νιώθουν την έλλειψη της σταθερότητας και του βάθους της παρουσίας σας, αναρωτιούνται για τις ήρεμες και συγκεντρωμένες σκέψεις σας και λαχταρούν τις μετρημένες εκφράσεις της αγάπης σας. Η μετριοπάθεια δεν σημαίνει να είστε ψυχροί ή αδιάφοροι. Πρόκειται για το να δείχνετε ότι έχετε τον έλεγχο των συναισθημάτων σας, δεν τα αφήνετε να σας ελέγχουν. Αυτή η σταθερότητα είναι εξαιρετικά ελκυστική και χτίζει μια βάση σεβασμού και θαυμασμού σε οποιαδήποτε σχέση. Αυτό, ας προσπαθήσουμε να βρούμε την τέλεια ισορροπία στον τρόπο που εκφράζουμε τα συναισθήματά μας. Κάνοντας αυτό, όχι μόνο θα βελτιώσετε τις αλληλεπιδράσεις σας, αλλά θα διασφαλίσετε επίσης ότι θα παραμείνετε στο μυαλό τους αύριο ως κάποιος που φέρνει ειρήνη και όχι χάος στη ζωή τους. Θυμηθείτε, στον χώρο της αγάπης, μερικές φορές οι στιγμές σιωπής αντιχούν πιο βαθιά. Νούμερο 9. Ανθεκτικότητα στις δυσκολίες. Πώς το να δείχνετε ανθεκτικότητα μπορεί να κάνει κάποιον να νιώθει περισσότερο την έλλειψή σας? Πρόκειται για το να δείχνετε ότι μπορείτε να αντιμετωπίσετε τα πάνω και τα κάτω της ζωής με δύναμη και χάρη, κάνοντάς σας μια αξιόπιστη και ανακουφιστική παρουσία στη ζωή τους. Η ανθεκτικότητα στις δυσκολίες σημαίνει ότι όταν εμφανίζονται προκλήσεις, τις αντιμετωπίζετε κατευθείαν χωρίς να καταρρέετε. Αυτή η ποιότητα δείχνει ότι είστε αξιόπιστοι και δυνατοί, χαρακτηριστικά που είναι εξαιρετικά ελκυστικά σε οποιαδήποτε σχέση. Όπως είπε ο στοικός φιλόσοφος Σενέκας, ένα πολύτιμο λίθος δεν μπορεί να γυαλιστεί χωρίς τριβή, ούτε ένας άνθρωπος να τελειοποιηθεί χωρίς δοκιμασίες. Αυτή η αρχή διδάσκει ότι η ικανότητά σας να αντέχετε και να αναπτύσσεστε μέσα από τις δυσκολίες όχι μόνο σας μεταμορφώνει σε ένα καλύτερο άτομο, αλλά σας κάνει και έναν σύντροφο που αξίζει να λείψει. Φανταστείτε το σενάριο: περνάτε μια δύσκολη στιγμή, αλλά καταφέρνετε να διατηρήσετε την ψυχραιμία σας και να λύσετε τα προβλήματά σας μεθοδικά. Αυτό όχι μόνο σας κερδίζει σεβασμό, αλλά και θαυμασμό από τον σύντροφό σας. Σας βλέπει όχι μόνο να αντιμετωπίζετε, αλλά και να ευημερείτε μέσα από τις δυσκολίες. Όταν είστε χώρια, η μνήμη της ανθεκτικότητάς σας τους δίνει αυτοπεποίθηση και ασφάλεια. Νιώθουν την έλλειψη της δύναμής σας και της αίσθησης ασφάλειας που έχουν όταν είναι κοντά σας. Η ανθεκτικότητα δεν είναι απλώς το να επιβιώνετε, είναι το να ανακαμπήρετε πιο δυνατή κάθε φορά. Είναι η ικανότητα να βρίσκετε λύσεις, να διατηρείτε τον αισιόδοξο προσανατολισμό και να προχωράτε μπροστά παρά τα εμπόδια. Αυτού του είδους η ψυχική και συναισθηματική αντοχή δεν είναι μόνο ελκυστική, αλλά μαγνητική. Ο σύντροφός σας θα έλκεται από το ακλόνητο πνεύμα σας και θα εμπνέεται από την ικανότητά σας να αντιμετωπίζετε οτιδήποτε η ζωή σας φέρνει. Σκεφτείτε την υποβλητική, αλλά ισχυρή, επίδραση της ανθεκτικότητας σε καθημερινές καταστάσεις. Ίσως να χάσατε μια δουλειά, αλλά γρήγορα αρχίσατε να κάνετε αίτηση για νέες με μια θετική προοπτική. Ή ίσως αντιμετωπίσατε μια οικογενειακή κρίση και καταφέρατε να στηρίξετε όλους γύρω σας, διατηρώντας τις δικές σας συναισθηματικές αντιδράσεις υπό έλεγχο. Αυτές οι στιγμές καθορίζουν το χαρακτήρα σας και δημιουργούν μια διαρκή εντύπωση στους ανθρώπους γύρω σας. Όταν ο σύντροφός σας βλέπει να αντιμετωπίζετε τις δυσκολίες με χάρη, αρχίζει να σας βλέπει ως έναν πυλώνα δύναμης. Αυτό όχι μόνο αυξάνει το σεβασμό για εσάς, αλλά εμβαθύνει και τη συναισθηματική σας σύνδεση. Αρχίστε να εκτιμάτε το ρόλο σας στη ζωή τους ως κάποιον στον οποίο μπορούν να βασιστούν. Κάποιον που δεν θα καταρρεύσει υπό πίεση. Αυτή η αξιοπιστία και δύναμη γίνονται μια πηγή άνεσης και θαυμασμού, κάνοντάς τους να νιώθουν περισσότερο την έλλειψή σας όταν δεν είστε κοντά. Επιπλέον, η ανθεκτικότητα στις δυσκολίες περιλαμβάνει επίσης τη διατήρηση μιας θετικής στάσης. Είναι εύκολο να είσαι αισιόδοξος όταν τα πράγματα πάνε καλά, αλλά η πραγματική ανθεκτικότητα φαίνεται όταν μπορείς να βρεις τη θετική πλευρά ακόμα και στα πιο σκοτεινά σύννεφα. Αυτή η θετική προοπτική είναι μεταδοτική και μπορεί να ανυψώσει το σύντροφό σας κατά τις δύσκολες στιγμές. Όταν είστε χώρια, θα νιώσει την έλλειψη όχι μόνο της παρουσίας σας, αλλά και της θετικότητας και της ελπίδας που φέρνετε στη ζωή του.
Καλλιεργώντας την ανθεκτικότητα, όχι μόνο επιβιώνετε, αλλά δείχνετε ότι μπορείτε να ξεπεράσετε τις δυσκολίες και να οδηγήσετε με το παράδειγμά σας. Αυτό κάνει κάθε επανένωση πιο γλυκιά και σημαντική, καθώς περιμένουν να είναι με κάποιον που τους εμπνέει να είναι ανθεκτικοί. Αρχίζουν να σας συνδέουν με συναισθήματα ασφάλειας, σταθερότητας και ελπίδας, που είναι κρίσιμα σε οποιαδήποτε ερωτική σχέση. Αυτό, αποδεχτείτε τις προκλήσεις ως ευκαιρίες να δείξετε τη δύναμή σας και τη σταθερότητά σας. Δείξτε τους ότι, ανεξάρτητα από το τι συμβαίνει, παραμένετε σταθεροί και αξιόπιστοι. Και θυμηθείτε, όταν δείχνετε ανθεκτικότητα, θα είστε στο μυαλό τους αύριο ως κάποιος που φέρνει όχι μόνο αγάπη, αλλά και δύναμη στη ζωή τους. Η ανθεκτικότητά σας γίνεται ο ακρογωνιαίος λίθος της σχέσης, μια ποιότητα που σας κάνει αντικαταστάτους και βαθύτατα αισθητούς όταν δεν είστε εκεί. Νούμερο 10. Συνέπεια στο χαρακτήρα. Πώς το να είστε συνεπείς στο ποιος είστε μπορεί να κάνει κάποιον να νιώθει περισσότερο την έλλειψή σας. Πρόκειται για το να είστε μια αξιόπιστη και προβλέψιμη δύναμη στη ζωή τους, ενώ ταυτόχρονα διατηρείτε αρκετό μυστήριο για να παραμένετε ενδιαφέροντες. Η συνέπεια στο χαρακτήρα σημαίνει ότι είστε το ίδιο άτομο χθες, σήμερα και αύριο. Αυτή η αξιοπιστία χτίζει βαθιά εμπιστοσύνη και ασφάλεια μέσα στη σχέση. Όπως είπε ο Επίκτητος, πρώτα πες στον εαυτό σου τι θέλεις να γίνεις, και μετά κάνε όμικρον με τόνο τι πρέπει να κάνεις. Αυτή η σταθερή προσέγγιση διασφαλίζει ότι ο σύντροφός σας ξέρει ακριβώς ποιος είστε και τι μπορεί να περιμένει από εσάς, κάτι που είναι καθησυχαστικό και βαθιά ενθαρρυντικό. Τώρα φανταστείτε πως αυτό λειτουργεί σε μια σχέση. Είστε κάποιος που υπερασπίζετε τις αξίες σας, τηρεί τις δεσμεύσεις σας και φέρετε στον σύντροφό σας με σεβασμό και καλοσύνη με συνέπεια. Αυτό δεν σας κάνει απλώς έναν καλό σύντροφο, αλλά κάποιον στον οποίο μπορούν να εμπιστευτούν και να εκτιμήσουν βαθιά. Η φύση σας που είναι σταθερή σημαίνει ότι ξέρουν τι να περιμένουν και μπορούν να βασιστούν πλήρως στη σχέση σας, κάνοντας την παρουσία σας απαραίτητη και την απουσία σας βαθιά αισθητή. Η συνέπεια δεν σημαίνει ότι γίνεστε προβλέψιμοι σε κάθε πτυχή, είναι σημαντικό να προσθέτετε μικρές εκπλήξεις και αυθόρμητες στιγμές για να διατηρήσετε τη σχέση ζωντανή και συναρπαστική. Ίσως να είναι μια έκπληξη ραντεβού, ένα πρόσμενο δώρο ή απλώς μια ασυνήθιστη ειδοποίηση για να φωτίσετε την ημέρα τους. Αυτές οι στιγμές απροσδόκητης συμπεριφοράς, σε συνδυασμό με το σταθερό σας χαρακτήρα, σας κάνουν και τους δύο αξιόπιστους και συναρπαστικούς. Σκεφτείτε το, η συνέπεια στις βασικές σας αξίες και συμπεριφορές δημιουργεί μια σταθερή βάση. Ο σύντροφός σας ξέρει ότι σε καιρούς αβεβαιότητας μπορεί να βασιστεί σε εσάς να είστε το ίδιο στοργικό και υποστηρικτικό άτομο που γνώρισε πάντα. Αυτού του είδους η αξιοπιστία είναι σπάνια και εξαιρετικά πολύτιμη. Όταν δεν είστε κοντά, νιώθουν την έλλειψη αυτής της σταθερής παρουσίας στη ζωή τους. Ωστόσο, προσθέτοντας μια πινελιά αυθορμητισμού, αποφεύγετε να γίνει η σχέση μονότονη. Είναι σαν να προσθέτετε μια σπίθα σε μια σταθερή φλόγα. Για παράδειγμα, οργανώστε μια ξαφνική αποδράσμα για το Σαββατοκύριακο ή στείλτε μια ειλικρινή χειρόγραφη σημείωση, απλώς γιατί. Αυτές οι χειρονομίες δείχνουν ότι, ενώ είστε αξιόπιστοι, είστε επίσης ικανοί να κρατάτε τα πράγματα συναρπαστικά και φρέσκα. Διατηρώντας αυτή την ισορροπία, διασφαλίζετε ότι ο σύντροφός σας λαχταρά τόσο τη σταθερότητα που του προσφέρετε όσο και τις γλυκές εκπλήξεις που φέρνετε. Νιώθουν την έλλειψη όχι μόνο της συνέπειάς σας, αλλά και των μικρών στιγμών χαράς και ενθουσιασμού που εγχέεται στη ζωή τους. Αυτό, ας κάνουμε τη συνέπεια του χαρακτήρα μας στη βάση, ενώ περιστασιακά ρίχνουμε μια μπάλα εκπλήξεων για να κρατάμε τα πράγματα ζωντανά. Αυτή η ισορροπία θα διασφαλίσει ότι δεν θα λείψετε μόνο επειδή είστε μια πέτρα στη ζωή τους, αλλά και επειδή προσμένετε τις στιγμές χαράς και έκπληξης που φέρνετε. Και θυμηθείτε, το να είστε στο μυαλό τους αύριο προωθεί μια σχέση χτισμένη στην εμπιστοσύνη, πασπαλισμένη με τον ενθουσιασμό του απροσδόκητου. Ο σύντροφός σας θα εκτιμήσει τη σταθερότητα που φέρνετε και θα προσμένει με ανυπομονησία τις γλυκές εκπλήξεις που είστε ικανοί να δημιουργήσετε. Αυτός ο συνδυασμός αξιοπιστίας και ενθουσιασμού σας κάνει απαραίτητο, δημιουργώντας μια επιθυμία για την παρουσία σας όταν δεν είστε κοντά. Εν κατακλείδη, αγκαλιάστε τη δύναμη της συνέπειας στο χαρακτήρα, ενώ επιτρέπετε χώρο για τον αυθορμητισμό. Είναι αυτός ο συνδυασμός που σας κάνει αξέχαστο και βαθύτατα αισθητό. Ο σύντροφός σας θα εκτιμήσει την ασφαλή βάση που παρέχετε και θα λαχταρά τις απρόσμενες χαρές που φέρνετε στη ζωή του. Αυτή η δυναμική διασφαλίζει ότι παραμένετε ένα αγαπημένο και ουσιαστικό μέρος του κόσμου τους, πάντα στο μυαλό τους αύριο. Τώρα, πριν φύγετε, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο αν σας άρεσε και να εγγραφείτε αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Ελάτε στην κοινότητά μας εδώ στο Stoics για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το πώς ο στοικισμός μπορεί να μεταμορφώσει την καθημερινή σας ζωή. Θα ήθελα πολύ να σας ακούσω. Αφήστε ένα σχόλιο παρακάτω και γράψτε στο μυαλό μου αύριο, για να μου πείτε ότι είστε έτοιμοι να γίνετε το άτομο που λείπει όχι μόνο σήμερα, αλλά κάθε μέρα.
Είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να δεσμευτείτε να εφαρμόσετε αυτές τις αρχές και ποιος ξέρει, ίσως το σχόλιο σας να είναι η πρώτη σκέψη που θα κάνει κάποιος αύριο το πρωί. Η συμμετοχή σας μας βοηθά να μεγαλώσουμε και να φτάσουμε σε περισσότερους ανθρώπους που μπορούν να ωφεληθούν από αυτές τις διαχρονικές στοικές διδασκαλίες. Επιπλέον, είναι πάντα υπέροχο να βλέπουμε ποιοι είναι έτοιμοι να πάρουν αυτά τα μαθήματα στα σοβαρά και να κάνουν μια πραγματική διαφορά στις σχέσεις τους. Ευχαριστώ όλους που παρακολουθήσατε. Κρατήστε αυτές τις στοικές αρχές στην καρδιά σας και το σταθερό σας χαρακτήρα, και δεν θα είστε μόνο στο μυαλό τους αύριο, αλλά κάθε μέρα μετά από αυτό. Θυμηθείτε ότι το ταξίδι για να λείψετε αφορά τον εμπλουτισμό της δικής σας ζωής και το να γίνετε κάποιος που αξίζει να λείψει. Κάθε αρχή που συζητήσαμε σήμερα είναι ένα βήμα προς την οικοδόμηση βαθύτερων και πιο ουσιαστικών συνδέσεων που αντέχουν στη δοκιμασία του χρόνου. Μέχρι την επόμενη φορά, συνεχίστε να χτίζετε εκείνες τις συνήθειες που κάνουν τη ζωή πραγματικά αξίζει τον κόπο. Παραμείνετε δυνατοί, ανθεκτικοί και συνεχίστε να λάμπετε με εκείνη τη μοναδική στοική χάρη στο δρόμο σας για να γίνετε αξέχαστοι. Η αρχή είναι τώρα και ανυπομονώ να δω πώς θα το καταφέρετε. Να προσέχετε και θα σας δω στο επόμενο βίντεο.